Είναι εκπρόσωποι της Ελληνικής Αστυνομίας, Σεβασμιότατε, κυρίες και κύριοι επίσημοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Πενταλόγου βρίσκεται στην πρώτη τελευταία ημέρα των εκδηλώσεων. Σήμερα θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε παραδοσιακούς χορούς από τα τμήματα του συλλόγου μας και αύριο θα κλείσουμε τις εκδηλώσεις με παραδοσιακούς χορούς από γκρουπ της Κοζάνης, από ένα τμήμα γυναικών της Κοζάνης και από τους φιλοξενημένους μας από Ουγγαρία και Λιθουανία. Θα έχετε επίσης σήμερα την ευκαιρία να δείτε τα παιδιά του χορευτικού μας να εμφανίζονται με καινούργιες στολές. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι γι' αυτό, ελπίζω θα σας αρέσει και εσάς. Θα δείτε καλοκαιρινή στολή παρόμοια με αυτές που φορούσαν οι προγονείς μας, οι γιαγιάδες μας, και αυτό το οφείλουμε στον δήμαρχό μας που άκουσε το αίτημά μας και αμέσως το εκπλήρωσε. Θα παρακαλέσω τον Δήμαρχο να έρθει να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό και ένα θερμό χειροκρότημα για τις καινούργιες στολές που πρόσφερε στο Σύλλογο. Ευχαριστημότατε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πολιτευτά, κύριε Διοικητά της Αστυνομίας της Ιωνίας, κύριε Δημοτική Σύμβουλοι, κύριε Τοπική Σύμβουλοι, κύριε Πρόεδρε των Συλλόγων, Πρόεδρε των Συνεταιρισμών, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Με μεγάλη χαρά αποδέχτηκα την πρόσκληση να παρευρεθώ στην όμορφη αυτή εκδήλωση που διοργάνωσε ο Πολιτιστικός Σύλλογος Πενταλόγου. Αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση που βρίσκομαι ανάμεσά σας, που μου δίνετε η ευκαιρία να επικοινωνήσω μαζί σας την όμορφη και άγια μέρα, την άγια μέρα που γιορτάζει η Εκκλησία μας. Η Εκκλησία, η Παναγία, η δική μας. Θα πρέπει να ξέρετε ότι σήμερα είναι το δεύτερο Πάσχα, είναι μια καλοκαιρινή γιορτή του Πάσχα. Είμαστε όλοι χαρούμενοι στον τόπο μας, γι' αυτό όλοι μαζί κάναμε τη λιτάνη της Εκκλησίας. Ήταν μια όμορφη περιφορά. Θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που παρευρέθηκε στην Εκκλησία. Μας τιμά αυτό σαν χωριανούς. Πιστεύω να περάσουμε σήμερα πολύ όμορφα εδώ με την πρόσκληση του Πολιτιστικού Συλλόγου. Θέλω να συγχαρώ και να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο και όλο το ΔΣ του Πολιτιστικού Συλλόγου για την όμορφη αυτή εκδήλωση και όλες αυτές τις προσπάθειες που κάνουν για την προβολή και αναβάθμιση του τόπου μας. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος και θέλω να συγχαρώ αυτόν τον Πρόεδρο και όλο το ΔΣ. Ήθελα ένα θερμό χειροκρότημα γιατί με όλα τα παιδιά μας εκπροσωπούν στην Ευρώπη. Πέρυσι ήταν στο Βέλγιο, στην Ιταλία, φέτος μας εκπροσώπησαν στην Κύπρο και στην Ουγγαρία. Πιστεύουμε στα παιδιά μας, πιστεύουμε στο σύλλογό μας. Είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή να ακούγονται τα τραγούδια μας, να χορεύονται τα τραγούδια μας, τα τραγούδια που χόρευαν οι γονείς μας, οι πατεράδες μας, να τα χορεύουν στην Ευρώπη. Εγώ προσωπικά σέβομαι την προσπάθεια του Συλλόγου, θα είμαι πάντα κοντά τους, θα στηρίζω τους συλλόγους μας, θα στηρίζω με όλη τη δύναμή μου, υλικά, ηθικά και οικονομικά. Δεν θέλω να σας κουράσω όλους εσάς σήμερα αυτή την όμορφη βραδιά. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους εσάς που παρευρεθήκατε εδώ
και θέλω να ευχηθώ η Παναγία μας να σας δώσει υγεία, χαρά και οικογενειακή ευτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ. Μια και αναφέρθηκε ο κύριος Δήμαρχος στις εξορμήσεις μας στο εξωτερικό, θα ήθελα και εγώ πολύ σύντομα να σας πω ότι το μεγαλύτερο κίνητρο για τα παιδιά είναι μια εμφάνιση στο εξωτερικό. Εμείς σαν Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου καταφέραμε να ξεφύγουμε από τα σύνορα της Βουλγαρίας και της Ιουγκοσλαβίας. Καταφέραμε να φτάσουμε στο Βέλγιο, να φτάσουμε στην Ιταλία, να πάμε στην Κύπρο, να πάμε στην Ουγγαρία, να φιλοξενήσουμε τους φίλους μας τους Ούγγρους και τους Λιθουανούς, να κλείσουμε για του χρόνου στην Γερμανία και πιθανότητα στην Λιθουανία, ενώ συζητάμε εκμεταλλευτική πρόσκληση και από Ισπανία. Αυτό λέει πολλά. Λέει ότι ο σύλλογος μας κάνει ωραίες εμφανίσεις, είναι διεθνώς αναγνωρισμένος και είναι η τιμή μας που μας καλούν έξω. Και όπως σας είπα, το όνειρο όλων των παιδιών είναι να κάνουν μια εμφάνιση στο εξωτερικό. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Πολιτικού Συλλόγου Μεσαίου και χρειάζεται ένα θερμό χειροκρότημα γιατί είναι ένας δραστήριος άνθρωπος. Μας θυμάστε όλοι τις εκδηλώσεις του χρόνου. Επίσης κοντά μας βρίσκεται ο αρχηγός της ασφάλειας του Οργανισμού Λιμένου της Θεσσαλονίκης, ο κ. Φλόρος. Ένα χειροκρότημα για αυτόν και για τον κύριο Κολόμησα, επόπτη της 2014. Ευχαριστώ πάρα πολύ.